υπήρχε πάντα μέσα στους αιώνες. Ζούσε πάντα πίσω από τα σημαντικότερα γεγονότα. Περνούσε πάντα απαρατήρητος από τους ιστοριογράφους και τους εκάστοτε μάρτυρες των συμβάντων. Η ζωή του αφιερωμένη στους ανθρώπους, αλλά τι πραγματικά ξέρετε για το καμαρωτάκι? Αλλά εγώ μπορώ να σας προσφέρω αυτό που πραγματικά αναζητάει η ψυχή σας.